Λοιπόν, γεια σας σε ένα ακόμα επεισόδιο από John Diamond. Όπως βλέπετε είμαι με το φίλο μου τον Σοκράτη, Socrates Rivers εδώ, μετά από αρκετό καιρό που κάναμε μαζί κάτι. Έχω τη χαρά να σας τον παρουσιάσω για μία ακόμα φορά. Λοιπόν, όπως βλέπετε από πίσω είμαστε Καλαμπάκα και θα πάμε στο γεφύρι της Πορτίτσας. Και για να είμαι ειλικρινής, μέχρι εκεί ξέρω τη διαδρομή ακριβώς, γιατί ο φίλος Σοκράτης είναι ο navigator εδώ της κατάστασης. Οπότε Σοκράτη, αν θες πες δύο λόγια λίγο για τη διαδρομή. Θα είναι ένα διήμερο στην Βόρεια Πίνδο, πέρασμα από βλαχοχώρια, διανυκτέρευση στη Βοβούσα, λίμνη Αόου, Μιλιά Μετσόβου κτλ. Δεν ξέρουμε ακριβώς τι θα γίνει. Θα περάσουμε από το καινούριο κομμάτι του Ε65 που παραδόθηκε χθες. Σωστά. Και θα το αυτοσχεδιάσουμε και λίγο, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Λοιπόν, φύγαμε από την πλατεία εδώ στην Καλαμπάκα και ξεκινάμε τη διαδρομή μας για τη γέφυρα της Πορτίτσας. Εδώ μπροστά είναι ο φίλος Σοκράτης. Γεια σου ρε Σοκράτη. Για πάμε να δούμε τι μας επιφυλάσσει αυτή η βόλτα, γιατί έχουμε και καιρό, η αλήθεια είναι να πάμε. Η θερμοκρασία είναι καλή, αλλά έχει λίγο άνεμο παραπάνω και δεν ξέρω για τα drone τώρα τι θα γίνει. Θα μάθουμε αν το Mini 5 Pro αντέχει με 6 μποφόρ, ας πούμε. Επίσης θα μάθουμε αν η ασφάλεια της DJI δουλεύει όντως. Με έβγαζε δεξιά εμένα εδώ. Μα τι κάνει η Google εδώ? Πιο γρήγορος και από την Google ο Μητσοτάκης, τι γίνεται? Τώρα μου δείχνει αναστροφή εδώ. Λοιπόν, αυτός είναι ο καινούριος δρόμος Ε65 που παραδόθηκε τις προηγούμενες μέρες, εχθές νομίζω. Για να δούμε τι γίνεται εδώ. Α, και τουνελάκι εδώ. Μια χαρά ο δρόμος Σοκράτη, Έχουμε διόδια. Ρε φίλε, 3.15 ο Κούλης, τι γίνεται? 4,5 τα αυτοκίνητα, 3.15 μηχανή. Μη μιλάς, άστο. Ο φίλος μου ο Σοκράτης μου λέει από την ενδοεπικοινωνία ότι, γιατί έχει κάνει αρκετές φορές το δρόμο προς Παναγιά μάλλον, ότι όντως είναι μεγάλο ατού, βοηθάει πάρα πολύ ο δρόμος αυτός. Αν και ξαναλέω, 3.15 για μια μηχανή μου φαίνεται too much. Όλη αυτή η περίφραξη δεξιά εδώ, τι γίνεται ρε φίλε, είδες, για να μην περάσει τίποτα, τι... Ναι ρε φίλε, αλλά για τα ζώα τώρα έχει 3 μέτρα φράχτη με... πώς το λένε, με στριμματόπλεγμα πάνω. Ζώα θα περάσουν ή λαθρομετανάστες από τον Εύρο? Κάποιος εργολάβος πρέπει να έκανε λίγο... Χρειάζεται λίγο μεγαλύτερο. Κοίτα, αν έχουμε ιαγουάρους εδώ στην κεντρική Ελλάδα δεν ξέρω. Έχουμε Σοκράτη ιαγουάρους και τζάκουαρ. Κατάλαβα.
Άρα έχει γίνει πρόβλεψη και για τίγρης, ξέρω εγώ, να μην περάσουν το φράχτη, αγουάρους, τσιτάχ. Σωστά ρε φίλε, είμαστε πολύ μπροστά. Λοιπόν, βγαίνουμε από το δρόμο το καινούριο. Αυτό θα είναι διήμερο το ταξιδάκι. Θα έχουμε κλείσει ένα δωμάτιο στη Βοβούσα. Για μένα είναι πρώτη φορά που θα επισκεφτώ τα μέρη αυτά. Για να δούμε τι θα δούμε. Κάθε γωνιά της Ελλάδας κρύβει έτσι θησαυρούς τέτοιους. Παλιά τοξωτά γεφύρια, βουνά. Για να τα δούμε σιγά σιγά. Οι συνθήκες είναι ιδανικές πάντως, έτσι, αν εξαιρέσουμε λίγο τον άνεμο, τον πλευρικό που προηγουμένως ήταν αρκετά δυνατός. Πρέπει να έχει γύρω στους 20 βαθμούς τώρα. Και τελικά αντίθηκα καλά με το δερμάτινο. Δεν πήρα το καλοκαιρινό, γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι γίνεται με το μπουφάν εννοώ. Γράψτε μου λίγο στα σχόλια κάτω ρε παιδιά. Είστε ικανοποιημένοι με την ποιότητα από τα Nordcoat, τον εξοπλισμό, δηλαδή παντελόνια, μπουφάν και γάντια και τέτοια? Δεν ξέρω αν έχει τύχει σε εσάς. Δύο παντελόνια Nordcoat, έχει σπάσει το κουμπί στο παντελόνι. Το μπουφάν που έχω, το Adventure, αν δεν κάνω λάθος, είναι ok. Εντάξει, είναι αρκετά βαρύ, αλλά δεν είχα θέμα. Με τα παντελόνια λίγο, καλά τα γάντια, έχω ακούσει πολύ άσχημα πράγματα, δεν ξέρω. Αλλά γράψτε μου λίγο την εμπειρία σας και εσάς. Εντάξει, καταλαβαίνω ότι είναι πολύ πιο φθηνά από τις γνωστές μάρκες, αλλά πάλι ένα μπουφάν αγοράζεις, δηλαδή. Αυτό που φοράω είναι ένα παλιό bearing δερμάτινο, το οποίο έχει καλή προστασία. Τις προάλλες ήμουνα στο Παρνασσό, πήγαινα τη Θωρέα με το Nordcoat των 4 εποχών χωρίς την επένδυση και το τέτοιο. Παιδιά, με χτύπησε κάποιο έντομο, δεν ξέρω, ήμουν με 130 με 140, λες και με χτύπησαν με paintball, σφαίρα ήταν. Ενώ με το δερμάτινο δεν καταλαβαίνεις τίποτα στην τέτοια. Τώρα που μπήκαμε στο καινούριο δρόμο, εδώ, στο παλιό μάλλον δρόμο, βλέπουμε ότι έχουμε 40 λεπτά για το γεφύρι της Πορτίτσας. Σοκράτη, εσύ έχεις ξαναπάει στο γεφύρι εκεί πέρα ή πρώτη φορά κι εσύ? Λοιπόν, μου λέει από το κάρτο ο Σοκράτης ότι και αυτός πρώτη φορά θα πάει στα μέρη εκείνα, οπότε θα είναι έτσι εμπειρία μοναδική και για τους δύο. Για να δούμε. Τώρα αρχίζει ο πιο ενδιαφέρον δρόμος εδώ πέρα, έτσι, γιατί η εθνική καινούρια καλή είναι, αλλά εντάξει, βαρετή ρε παιδί μου. Να τα Τέσλα στους μαυρανέους. Ναι ρε φίλε. Τι σκιάχτρο σκιαχτικό ήταν αυτό. Οπα. Σίγουρα. Σίγουρα. Φίλε, γιατί αν το καλοσκεφτείς, τα σκιάχτρα δεν έχουν εξελιχθεί και πολύ. Τώρα με το AI μπορεί να βάζουν τίποτα σκιάχτρα, να φωνάζουν κιόλας. Σουστ. Έλα ρε. Rev Oil εδώ στα Μαυρανέα. Ναι, έτσι λέει. Κοίτα, εκτός αν είναι marketing, τελευταίο πρατήριο που έχω εγώ, δεν έχω άλλο.
Τελευταίο πρατήριο, άλλο δεν έχω. Ουρά εκεί πέρα, τι γίνεται. Καλημέρα. Καλημέρα. Ξέρεις ποιος είμαι, έτσι. Ποιος? Ένας τύπος που δεν σας ξέρει, δεν ξέρει. Σου λέω. Βενζινάδικο ψάχνω. Είσαι καλά. Βενζινάδικο ψάχνω. Βενζινάδικο παίζει. Να είσαι καλά, αδερφέ, εντάξει. Να είσαι καλά, αδερφέ. Στο Μαυρανέι έτσι είστε όλοι, Είναι αυτός που έχει το βενζινάδικο μάλλον, το τελευταίο. Κοίτα, φιλόξενος ο κόσμος στο Μαυρανέι. Λέω φιλόξενο το Μαυρανέι, να ξαναρθούμε. Να μην τα γράφουμε αυτά, ρε μαλάκα. Α, εγώ τα έχω γράψει, θα τον κάνω διάσημο, ναι. Λοιπόν, για να το μετωπίσω. Αλλά γιατί κρίμα, ρε μαλάκα. Τι τρέλα κουβαλάνε αυτοί εδώ, ρε φίλε. Κρίμα, μαλάκα, πραγματικά. Πραγματικά, ρε. Ψάξε λίγο gas station. Άμα γράψω βενζινάδικα, πειράζει. Δεν έχει και την ακίδα. Όλα πίσω τα δείχνει. Κοίτα, έχει πίσω, 14 λεπτά πίσω. Μπροστά δεν δείχνει. Λοιπόν, κάνουμε μια μικρή παράκαμψη, πάμε 5 χιλιόμετρα προς τα πίσω να βρούμε ένα βενζινάδικο εδώ, να συμπληρώσουμε λίγο βενζίνη, γιατί μετά από ό,τι μαθαίνουμε δεν έχει άλλο βενζινάδικο. Εγώ η αλήθεια είναι ότι έχω ακόμα, δεν ξέρω πόσο έχω κάψει, αλλά επί τη ευκαιρία θα γεμίσω. Συναντήσαμε και έναν ευγενικό κύριο εδώ στους Μαυρανέους, ο οποίος πρέπει να είναι ο οικοδεσπότης εδώ του χωριού. Ναι, μάλλον δεν είχε πάρει τα χάπια του άνθρωπος, δεν ήταν καλά. Αλλά όλα ωραία, εντάξει, συμβαίνουν και αυτά. Έχεις πλάκα εσύ, ο άλλος ο τρελός ερχότανε, έχεις βενζινάδικο θέλουμε, βενζινάδικο. Ωραία, Αφρικάνα. Ωραία, τι ωραία, φίλε. Εδώ τι είναι, ο Λεβέντης του Μαυρανέι. Μπράβο, μπράβο. Επόμενη στάση που θα κάνουμε, να αλλάξουμε και μπαταρίες, Σοκράτη λες. Ναι, χαίρετε, χαίρετε. Μπορούμε να το γεμίσουμε. Απλή, ναι. Δεν ξέρω πόσο θα πάρει, γιατί... Θες να το φέρω ίσια? Όχι, όχι, απλώς αν ανοίξει διάφραγμα. Ναι. Θα περάσει την άλλη τρύπα, τη δεύτερη. Έχει. Τι τραβάμε, ρε Σοκράτη, στο διπλό το έχεις. Είσαι ωραίος, να είναι ευθεία το καύσιμο. Ο τουρισμός του Μαυρανέι. Είδες.
Ευχαριστώ. Μπορώ να πληρώσω με κάρτα. Έτοιμος να φύγω. Χώθηκε λίγο. Πόσα λίτρα πήρε? 6. Τίποτα. 6 λίτρα πήρε. Κι εγώ. Να ξαναρθούμε στο Μαυρανέι εδώ πέρα στην πλατεία να δούμε, να πάμε για τσίπουρα. Τι έχουμε πάθει ρε. Ναι. Στις πελάτες. Φύγανε και τα σκυλιά εδώ, δεν έχει ούτε σκυλιά, δεν έχει με αυτόν. Κάτω κορνάρω λίγο τώρα, κάτσε θα περάσουμε από εκεί. Το μουρλο. Θες να πας και στις στέπες μέσα εσύ και στα αυτά εδώ, στα Μαυρανέι και κινδυνεύουμε. Ειλικρινά τώρα, για το content και μόνο πρέπει να σταματήσουμε και να ρωτήσουμε αν έχει βενζινάδικο στον τύπο εκεί πέρα. Θα νομίζει ότι τρυπάρει αυτοί, φύγαν από εδώ ευθεία και ξανά. Μπορεί να γίνει και καλά. Ρε τι πάθαμε. Φτάσαμε λοιπόν.
Βρήκαμε και μια παρέα στο δρόμο. Τι έκανε τόσα χρόνια. Να σου πω, αυτό όταν το αγόρασε, αυτός που το είχε, το αγόρασε μετά από μπεβέ, αντί, μετά από κράτος. Ένα φωτογραφείο και μετά να διασκορπιστούμε στην παραλία. Πάμε να ανέβουμε και λίγο προς τα πάνω, να φτάσουμε λίγο στην κορυφή από το γεφύρι. Να δούμε λίγο. Εδώ είναι τα παιδιά, από ό,τι είδα στο πανό, Σαλόνικα Riders, ομάδα έτσι μοτοσυκλετιστών. Μπράβο στα παιδιά. Ναι, για μέσα. Σούπερ, μια καθημερινή εδώ θα είναι τέλεια. Εντάξει ρε, δεν είναι παγωμένο, καλό είναι. Όχι, θα με πάρει. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε τη βόλτα μας. Πάμε να βρούμε και το Σωκράτη κάτω στο πάρκινγκ. Αυτό ήταν το γεφύρι της Πορτίτσας εδώ, είχε λίγο κόσμο παραπάνω. Συνεχίζουμε τη διαδρομή μας. Θα δούμε που θα μας βγάλει ο δρόμος. Εντάξει τα λάνια ρε φίλε, αυτοί είναι 55'άδες, 60'άδες, τώρα όλοι παρεούλα, μια χαρά. Ωραία είναι αυτά. Εντάξει, θέλει λίγο προσοχή ο δρόμος αυτός, γιατί είναι και διπλός, έχει και ανηφόρα εδώ. Αλλά η άσφαλτος είναι σούπερ. Πήραμε το δρόμο που κάναμε προηγουμένως και κατευθυνόμαστε προς το χωριό Ζιάκας. Εκεί θα κάτσουμε να κάνουμε ένα διάλειμμα, να φάμε κιόλας. Κάτι θα βρούμε εκεί, δεν μπορεί. Όπου περνάμε μυρίζει παϊδάκι και κοντοσούβλια εδώ. Ωραία πράγματα, για να δούμε. Αυτό πάντως το κομμάτι εδώ είναι σούπερ, πολύ όμορφο. Πάμε και βλέπουμε. Να ρωτήσω κάτι. Μια ταβέρνα εδώ προς Βασιλίτσα μας είπανε. Ταβέρνα προς Βασιλίτσα. Έχει καμιά ταβέρνα εδώ κοντά? Πολύ καλή ταβέρνα για να φάτε και όταν θα έρθει εδώ για να πας και λιγότερο. Ανεβαίνοντας δεξιά θα δεις είναι ξενοδοχεία και εστιατόριο. Ωραία. Πολύ καλά. Ευχαριστώ. Πώς λέγεται, ξέρετε? Νίκος λέγεται αυτός. Νίκος είναι τώρα... Εντάξει, εντάξει. Είναι σαν ξενοδοχιάκι, λέει. Θα πάνω δεξιά. Ανεβαίνοντας απάνω δεξιά είναι σαν ξενοδοχιάκι, είναι πολύ καλό το φαγητό, λέει.
Χοτέλ Ζιάκας. Καφέ, ψισταριά, πισίνα. Τι λες, έχει και πισίνα. Εδώ είναι, εδώ θα φας καλά, λέει. Εδώ είσαι. Θα βρω μια σκιά. Στο Ζιάκα. Λοιπόν, ρωτήσαμε ένα ντόπιο εδώ λίγο παρακάτω και μας έστειλε εδώ σε αυτό το ξενοδοχείο παύλα πισίνα, παύλα ψισταριά. Μας είπε ότι θα φάμε πολύ καλά και πρέπει να ακούμε τους ντόπιους γιατί ξέρουν καλύτερα. Λέγεται Ζιάκας. Τον θυμάστε τον κύριο εδώ? Ναι. Ο συνοδοιπόρος Μπόμπερ Σοκράτης, Σόκρατες Rivers. Λοιπόν, τώρα τι παραγγείλαμε γιατί δεν το πιάσαμε αυτό. Ο φίλος Σοκράτης εδώ, πιο εκλεπτισμένος, πήρε μία μοσχαρίσια μπριζόλα, μέτρια ψημένη. Εγώ πήρα το σουβλάκι, σλάς κοντοσούβλι, θα δούμε τι είναι αυτό τώρα, πρόβιο, τη μερίδα. Πήραμε μια χωριάτικη και μία τυροκαυτερή. Για να δούμε λίγο εδώ τα κρεατάκια πώς είναι. Δροσιά έτσι, 20-22 βαθμούς πόσους έχει τώρα, νομίζω. Σοκράτη πόσο, τόσο δεν έχει. Κουνάει το κεφάλι συγκαταβατικά ο φίλος Σοκράτης. Οπότε τα λέμε σε λίγο που θα έρθει και το φαγητό. Λοιπόν, κάτι ήρθε Σοκράτη εδώ, τι έχουμε. Σοκράτη, εδώ είμαστε, live. Έχει έρθει η χωριάτικη μας με έξτρα αγκούρι και χωρίς κανένας να το ζητήσει 7 κιλά κρεμμύδι. Γιατί λοιπόν, δοθήσεις της ευκαιρίας. Γιατί σε μια σαλάτα χωριάτικη. Πες την απορία σου και θα στη λύσω γιατί... Πραγματικά, ναι. 34 κιλά Εξήγησε. Α, για το κρέμμυ, εγώ νόμιζα θα πεις για το αγκούρι τώρα. Όχι, θα πω για το κρεμμύδι. Που γεμίζουν τη χωριάτικη με 7 κιλά κρεμμύδι. Φίλε, εδώ είναι το κοινό, πες τα παράπονά σου για όλη την Ελλάδα. Γιατί τόσο κρεμμύδι. Είναι πανελληνίως αυτό το φαινόμενο πραγματικά γνωστό. Κοίτα, θα σου πω ένα μυστικό, δεν το ξέρουν πολύ. Παρακαλώ. Μπορείς να φας όσο θες. Ναι, αλλά κόβει χώρο από την πολύ γλυκά. Αυτό είναι και το νόημα. Πώς θα κόψει ο χώρο. Δεν πληρώνω κρεμμύδι. Σωστό, αλλά κοίταξε, με αυτό το σκεπτικό μπορεί να θες να γεμίσει φέτα. Να, ορίστε, τι άλλο να κάνει. Ξεχυλίζει ρε φίλε η χωριάτικη. Κάτσε να τη δείξω τώρα γιατί... Λοιπόν, αυτή είναι η χωριάτικη που συζητάμε τώρα. Πόσο άλλο να βάλει ρε φίλε. Κοίτα εδώ. Κοίτα. Όχι, τι έχεις να πεις. Δεν θέλω 7 κιλά κρεμμύδι στη χωριάτικη. Εντάξει, λοιπόν. Θέλει 7 κιλά. Εντάξει, λογικό. Άλλο κάτι. Τίποτα. Ωραία, λοιπόν. Έχουμε μέχρι να έρθουν και τα υπόλοιπα. Τη ροσαλάτα, η οποία θα σβεστώσουμε και τώρα. Γύρνατε ανάποδα να δούμε, πέφτει. Ωραία. Κάτι τρύπες έχω στο σπίτι. Όχι, φαίνεται ότι είναι local πάντως. Θα δοκιμάσουμε. Ναι. Τι τα πήραμε, θα πείσουμε έτσι. Λοιπόν, αυτά. Ευλόγησα. Τα λέμε σε λίγο. Ήρθε το κρέας στο τραπέζι μας. Η μοσχαρίσια του Σοκράτη και το πρόβιο το σουβλάκι το δικό μου. Για να δούμε τι θα κάνουμε, Σοκράτη. Ωραία, Πρώτης όψης. Αλλά στο τέλος. Δεν θα ξηρίσουμε κανένα γαμπρό εδώ. Εδώ θα φάμε. Για να δούμε. Άμα δεν έλεγα medium, πόσα έρχονταν να έλεγα. Να σου το πω. Είναι πως λέγανε παλιά οι σερβιτόροι σου, ότι θα πιείς φραπέ μέτριο, έλεγε άλλος γλυκό, τα έκαναν όλα μέτρια. Μετά βρες τα όλα. Ο Σοκράτης ήρθε στο βουνό εδώ πέρα, στη μέση του πουθενά, να παραγγείλει μέτρια μπριζόλα. Και περιμένω να έρθει μέτρια. Εδώ έρχεται μια μπριζόλα που δεν είναι τόσο καλή και σου λέει έρχεται μια μέτρια μπριζόλα. Με κρίση αξίας. Αυτοαξίας. Λοιπόν, ωραία φάγαμε, ωραία ήπιαμε. Ξεκινάμε για την Αυδέλα. Να βρούμε κάπου να πιούμε καφέ. Στο GPS είδαμε ένα μαγαζί που λέγεται Καφέ. Και θα πάμε να το επισκεφθούμε. Ωραίο, εδώ ξενοδοχείο, πισίνα, φαγητό, μια χαρά.
35 λεπτά, 23 χιλιόμετρα για Αυδέλα. Ναι. Απολαυστική διαδρομή μέχρι τώρα. Ωραίες στροφές. Η διαγράμμιση εντάξει. Η άσφαλτος αρκετά καλή. Περνάμε μέσα από τη φύση όπως βλέπετε. Έλατα. Ωραίο έλατα αυτό. Η χαρά της μηχανής, ρε παιδιά, προς τα δω. Δεν είχα ξανάρθει κι εγώ. Πολύ όμορφα, πολύ όμορφα. Σιγά σιγά στο κανάλι θα γνωρίσετε και άλλους φίλους της παρέας εδώ, μοτοσυκλετιστές διάφορων ηλικιών. Μαζέψουμε τα νιάτα όλα τα νιάτα. Δεν είμαι ρατσιστής, ίσα ίσα που χαίρομαι που άνθρωποι από όλες τις ηλικίες απολαμβάνουν τη φύση με τη μηχανή. Το πρώτο που μου έρχεται μετά από τεράστια έρευνα, ας πούμε, που έχω κάνει, είναι ότι μια μηχανή πριν έρθουν οι Κινέζοι, γιατί πάρει στους Κινέζους κάνουμε, είσαι στα 15 χιλιάρικα. Εκτός άμα πεις ότι όχι, εντάξει. Αλλά ρε παιδί μου, αυτοί που είναι έτσι λίγο πιο φταγμένοι στη ζωή τους μπορούν να πάρουν μια καλή μηχανή αξιόπιστη, να γυρίσουν την Ελλάδα, ναι, πιο εύκολα. Όχι ότι ένας εικοσάρης δεν μπορεί να πάρει έτσι ένα βεστρόμ παλιό ή ένα βαραντέρο όπως είχε στα νιάτα σου και εσύ και εγώ βεστρόμ και να κάνουν τις βόλτες τους. Εγώ βλέπω με το CF το 4,5 παράδειγμα, βλέπω πάρα πολλά παιδιά στα βουνά νέα. Για μεγάλες αποστάσεις είναι λίγο μεγαλύτερες ηλικίες, γιατί εκεί πραγματικά θες και μια μηχανή που δεν θα σε προδώσει, λίγο πιο καινούρια. Άρα πάμε σε άλλα λεφτά. Θες άνεση, θες ασφάλεια. Εκεί πιστεύω πιο πολύ. Σε 2 λεπτά μπαίνουμε στο χωριό. Για να δούμε. Πέρασμα Αρκούδας λέει από εδώ. Δεν θέλω τέτοια. Αυτή λοιπόν είναι η Αυδέλα. Εδώ πρέπει να είμαστε πιο ψηλά, αρκετά πιο ψηλά τώρα. 1300. Θα δούμε. Είμαστε κάτω τον Πλάτανο. Ο Σωκράτης σχεδόν κρύωσε, πράγμα σπάνιο. Οπότε είμαστε καλά. Έχει και κάποιες πληροφορίες ο Σωκράτης εδώ
λίγο για το χωριό. Σωκράτη, για πες, τι έχουμε Λοιπόν. εδώ. Κοίτα λίγο στα... Κάποιες πληροφορίες που κάνω πως βλέπω στο κινητό. Γιατί τις θυμάται απ' έξω όλες. Γιατί τις θυμάμαι απ' έξω όλες. Λοιπόν, η Αυδέλα ανήκει στα Γρεβενά, στο Δήμο Γρεβενών και βρίσκεται περίπου 44 χιλιόμετρα δυτικά της πόλης, στα σύνορα Δυτικής Μακεδονίας και Ηπείρου, οκ. Είναι χτισμένη σε υψόμετρο περίπου 1.250 έως 1.350 μέτρων. Θεωρείται ένα από τα ψηλότερα χωριά των Γρεβενών, έτσι. Πρόκειται για ένα από τα πιο ιστορικά βλαχοχώρια της Πίνδου, με μεγάλη παράδοση στην κτηνοτροφία και στις εποχικές μετακινήσεις των κατοίκων από τα ορεινά προς τους κάμπους. Έχει εποχικό χαρακτήρα. Πόσα άτομα είπες ότι είναι εδώ το χειμώνα, Γιάννη? Το χειμώνα 73 άτομα με την απογραφή του 21 στην τελευταία απογραφή. Αλλά το καλοκαίρι λέει ότι φτάνει τα 3.000 άτομα το χωριό. 3.000 άτομα το καλοκαίρι. Okay. Η Αυδέλα βρίσκεται κοντά στη Βασιλίτσα, στο αρχαιονοδρομικό της Βασιλίτσας και αποτελεί μία από τις εισόδους προς το Εθνικό Πάρκο Βόρειας Πίνδου και την ευρύτερη περιοχή της Βάλια Κάλντα, που σημαίνει στα βλάχικα ζεστή κοιλάδα. Αυτό δεν το λέει εδώ, το θυμόμουν Ναι, ωραία. κάπου το είχα διαβάσει. Παλιότεροι κάτοικοι ήταν γνωστοί ως κτηνοτρόφοι και αγωγιάτες, ενώ στην περιοχή είχε αναπτυχθεί και η βιοτεχνία ξύλου. Σου αφήνω το τελευταίο, το καλό για σένα, έτσι. Στο κέντρο ξεχωρίζει η πλακόστρωτη πλατεία με τον Μεγάλο Πλάτανο, ενώ γύρω από το χωριό κυριαρχούν τα πυκνά δάση, τα λιβάδια και οι κορυφές της Πίνδου. Τα έχετε δει, θα τα δείτε στη συνέχεια. Λοιπόν, κάτι όμως πολύ ιδιαίτερο έχει αυτό το χωριό, Γιάννη. Τώρα εσύ Σωκράτη νομίζω το είχες διαβάσει κάπου, εγώ το ανακάλυψα τώρα που ήρθαμε εδώ. Είναι οι αδερφοί Μανάκια, οι οποίοι ήταν πρωτοπόροι κινηματογραφιστές από πριν το Δεύτερο Παγκόσμιο, πότε ήταν? Ναι, πολύ πιο πριν. Πολύ Γεννήθηκαν το 1878 και το 1882 ο Γιάννης και Μίλτος Μανάκιας. Άρα μιλάμε για χειροκίνητη μανιβέλα και 35 μιλιμέτρα ας πούμε φιλμ, μια δύσκολη διαδικασία. Τώρα εμείς έχουμε κάμερες εδώ από εκεί, μικρές τέτοια. Σκεφτείτε τότε πόσο δύσκολο ήταν να πάρεις ένα καρέ, ας πούμε, ένα πλάνο. Μπράβο εδώ στο χωριό. Λοιπόν, το 1905 ο Γιάννης Μανάκιας από το Λονδίνο αγόρασε μια κινηματογραφική μηχανή Bioscope 300, η οποία φαντάζομαι τότε ήταν πρωτοποριακή, ας πούμε, για την εποχή της. Το τελευταίο μοντέλο, γιατί ήταν και το 200 και το 100, το οποίο δεν ήταν καν χειροκίνητο, δεν ξέρω πώς ήταν. Είχε βγει το Bioscope 1, Bioscope 2 και έφτασε στο 300. Λοιπόν, η μηχανή αυτή ήταν χειροκίνητη με μανιβέλα, έτσι, και αποτύπωνε την εικόνα σε φιλμ των 35 χιλιοστών. Χωρίς ήχο. Ήτανε πολύ πριν. Χωρίς ήχο, θεωρούμε ναι. Τότε δεδομένο. ο ήχος στον κινηματογράφο νομίζω πήγε μετά το 1925-30, έτσι δεν είναι? Δεν έχω ιδέα. Νομίζω έχω εκεί ιδέα. ήταν βουβός κινηματογράφος μέχρι το 30. Εκεί μέσα πριν από το Δεύτερο Παγκόσμιο άρχισε λίγο να έχει, νομίζω. Θα το δούμε όμως. Θα το Θα το ψάξουμε. δούμε, ναι. Μία από τις πρώτες και διασημότερες λήψεις τους έγινε στην Αυδέλα. Είναι οι φάντρες, όπου οι γυναίκες του χωριού γνέθουν και υφαίνουν με κεντρικό πρόσωπο τη γιαγιά τους Δέσποινα. Η μικρή αυτή ταινία θεωρείται μία από τις πρώτες κινηματογραφικές καταγραφές στα Βαλκάνια, φίλε. Οκ. Okay. Εντάξει, έφερε τη μηχανή από το Λονδίνο ο Γιάννης και έκανε μπραγκ στα Βαλκάνια ότι τάχα εγώ έχω μηχανή. Εγώ η και δικιά εσείς μου είναι η δεν έχετε. καλύτερη, εσείς δεν έχετε και τέτοια. Εντάξει. Όχι, είναι σημαντικό επίτευγμα εδώ για την περιοχή. Σίγουρα, σίγουρα. Αυτό που έκαναν έμοιαζε περισσότερο με το σημερινό ντοκιμαντέρ ή ακόμα και με ένα πρώιμο vlog. Δεν γύριζαν ιστορίες με ηθοποιούς, αλλά κατέγραφαν πραγματικούς ανθρώπους, γάμους, πανηγύρια, επαγγέλματα, σχολεία και την καθημερινότητα των χωριών και των πόλεων. Φίλε, αυτό είναι ιστορικά, ας πούμε, ντοκουμέντα αυτά τώρα, να δεις πραγματικά πώς ζούσαν οι άνθρωποι τότε, έτσι, γιατί μιλάμε για το 1905-10, ήταν η ζωή τελείως διαφορετική. Ήταν ακόμα σε τουρκοκρατία, νομίζω, η περιοχή. Ναι. Αυτό γράφει και εδώ. Παράλληλα κατέγραψαν μεγάλες ιστορικές στιγμές, γεγονότα της Επανάστασης των Νεοτούρκων, την επίσκεψη του Σουλτάνου Μεχμέτ του Πέμπτου στο μοναστήρι, στρατιωτικές παρελάσεις, την κηδεία του Μητροπολίτη Γρεβενών Εμιλιανού και τις αναταραχές των Βαλκανίων. Οι εικόνες τους είναι σήμερα πολύτιμα ιστορικά ντοκουμέντα.
Πολύ ωραία. Αν βρούμε στο YouTube κάπου πλάνα ή αν υπάρχει κάτι, θα σας δείξουμε. Γιατί πραγματικά κι εγώ μου έχει κινήσει το ενδιαφέρον να δω λίγο πώς μπορεί να ήταν. Πολύ ενδιαφέρον. Λέει, άφησαν πίσω τους ένα τεράστιο αρχείο με χιλιάδες φωτογραφίες και μεγάλο μήκος κινηματογραφικού φιλμ. Στις εικόνες τους εμφανίζονται άνθρωποι διαφορετικών εθνοτήτων, θρησκειών και κοινωνικών τάξεων, αποτυπώνοντας τη σύνθετη πραγματικότητα των Βαλκανίων στις αρχές του 20ου αιώνα. Οι οποίοι ας πούμε ταξίδευαν κιόλας ή ήταν μόνο στην Αυδέλα γύρω-γύρω εδώ. Τι να σου πω. Λογικά. Τι να σου πω, Ο φίλε. κινηματογραφιστής έχει λίγο και αυτό το ταξιδιωτικό μέσα του, φίλε. Θέλει να καταγράψει εικόνες και από άλλα μέρη. Πόσο εύκολο θα ήταν να μεταφέρουν βέβαια με τα γαϊδουράκια. Φίλε, Τι ναι, γαϊδουράκια, μηχανή, άλογα. δεν ξέρουμε πώς, πόσο μεγάλη ήταν. Ναι. Αυτό ήταν το ταξίδι. Επίσης, το έργο τους ενέπνευσε και τον Θόδωρο Αγγελόπουλο. Στην ταινία Βλέμμα του Οδυσσέα, ο πρωταγωνιστής ταξιδεύει στα Βαλκάνια αναζητώντας 3 χαμένες ανεμφάνιστες μπομπίνες των αδελφών Μανάκια. Το ήξερες? Όχι. Το ChatGPT μας το είπε. Μπράβο. Πολύ ενδιαφέρον. Ναι, νομίζω ότι πέρα από τη φύση και το όμορφο του μέρους εδώ, αυτή ήταν μια πολύ ωραία ιστορία που μάθαμε, δεν την ήξερα ούτε εγώ, ψάχνοντας λόγω του ταξιδιού αυτού. Γιάννη, τι κάνουμε τώρα, πίνουμε καφεδάκι. Πίνουμε το καφεδάκι μας σιγά σιγά και συνεχίζουμε το δρόμο μας. Τώρα, Βοβούσα πόσο είναι από εδώ? Μισή, μία ώρα. Νομίζω θα εκεί είναι η παίξουμε επόμενη πάλι. στάση μας, έτσι δεν είναι? Εκεί είναι. Από ό,τι είδα, η διαδρομή είναι πανέμορφη, όπως και όταν ερχόμασταν, αλλά λέει ότι είναι ακόμα πιο ωραία. Από ό,τι έχω δει και σε κάποια άλλα βίντεο, ίσως κάνουμε και κάποια στάση σε κάποιο ωραίο μέρος που θα δούμε, καμιά βρύση. Εγώ λέω να σηκώσουμε και τα ντρόουν εδώ στην Αυδέλα λίγο, να δούμε λίγο και το χωριό από ψηλά. Κάτι που αν ήταν οι αδερφοί Μανάκια εδώ θα νομίζαν ότι ήρθαν εξωγήινοι, ας πούμε τώρα, έτσι. Με Κάμερες που πετάνε. κάμερες που πετάνε, Κουνούπια. ας πούμε. Ναι. Ωραία, οπότε πίνουμε το καφεδάκι μας και ξεκινάμε για Βοβούσα, όπου εκεί θα κάνουμε την διανυκτέρευσή μας. Έτσι. Σουκράτης έκλεισε ένα ξενοδοχείο εκεί πέρα. Το μοναδικό δομάτιο νομίζω που Έχει ένα βρήκαμε πανηγύρι από διαθέσιμο. ό,τι έμαθα αυτό το Σαββατοκυριακό και έχει πάρα πολύ κόσμο στην περιοχή. Α, ωραία. Το οποίο ξεκινάει αύριο. Μπορεί να προλάβουμε κάτι το πρωί. Εξαρτάται τι Μ' αρέσουν θα αυτά. Εντάξει, αν εξαιρέσει λίγο τη φασαρία και αυτά, έχει λίγο. κάνουμε. Θα δούμε τι θα προλάβουμε αύριο. Το πιο σημαντικό σε αυτό είναι ότι είμαστε σε μια όαση δροσιάς μέσα στο κατακαλό καιρό. Οπότε, τι άλλο να ζητήσουμε. Τι μπορεί να πάει στραβά. Τα λέμε καθοδόν. Τσάου. Ναι, θα τα πάρω ένα πλανάκι. Σαν τον παίχτη από εκεί, από το Μαυροϊνή να πούμε είναι. Σε τέτοιο mood. Ωραία φίλε, ησυχία. Έχουμε κάνει μια στάση εδώ κάπου στα 1300 κάτι μέτρα στο δρόμο για την Βοβούσα. Είδαμε κάτι άγρια άλογα εδώ και σηκώσαμε λίγο τον τρόπο. Η ησυχία, το τοπίο, οι μυρωδιές σε ηρεμούν πραγματικά.
Ναι ρε φίλε. Εδώ τα γαϊδουράκια. Εδώ είναι ξύλα. Ωραία με λεφτά μας κοιτάμε. Η υλοτομία εδώ στην περιοχή. Α, ωραία. Γεια χαρά. Τι γίνεται? Γεια σας. Τι κάνετε, τελικά ήταν πιο απολαυστικό το σενάριο. Αλλά αυτό είναι το δωμάτιο. Εδώ είναι το κουζινάκι, το οποίο είναι κοινόχρηστο για τα δύο δωμάτια. Εδώ φτιάχνουμε και έναν ελληνικό να πιούμε. Ελπίζω να μην χυθεί μετά να σας δείξω το δωμάτιο. Λοιπόν, τέλεια, σε τέλεια τοποθεσία, πεντακάθαρο. Το γεφύρι. Λοιπόν, εδώ είμαστε έξω από το δωμάτιο. Υπέροχο το χωριό. Να σας δείξω λίγο. Εδώ είναι το γεφύρι. Και κάπου εδώ είναι και Σωκράτης. 2 μέρες αργότερα το σπίτι. Ό,τι θες. Πιούμε ένα καφεδάκι εδώ, τι κάμπινγκ, βάλτε μια πέργολα εδώ. Πάμε εκεί κάπου. Λοιπόν, είμαστε στην πλατεία της Βοβούσας. Καφεδάκι. Ντεράκι από τον ποταμό ΑΟ. Γάλα νουνού. Γάλα νου. Κάναμε πολύ μεγάλη απόσταση να έρθουμε. Το δωμάτιο είναι ακριβώς απέναντι. Έχει μια ωραία γλυκιά καλοκαιρινή βουνίσια ψυχρούλα. Γι' αυτό και τα φουτεράκια μας. Είμαστε σε ένα μέρος, όπως βλέπετε, που είναι καφέ, μπαρ, ψισταριά. Οι σούβλες μέσα εκεί έχουν ήδη μπει, οπότε είμαστε σε καλό δρόμο. Γιάννη, κάνε μια ανασκόπηση της ημέρας. Ανασκόπηση της ημέρας. Πώς περάσαμε σήμερα. Λοιπόν, ξυπνήσαμε νωρίς, ήπιαμε το καφεδάκι μας, ξεκινήσαμε. Εντάξει, είδαμε τον καινούριο δρόμο, ο οποίος
όπως είπες εσύ, έτσι γλιτώνεις πολύ απόσταση, ας πούμε. Βοήθησε και τα πάρα λεωφορεία. πολύ. Βοήθησε πάρα πολύ. Εντάξει, σχολιάσαμε το μόνο λίγο τα 3.15 τα διόδια για τη μηχανή, ήταν λίγο υπερβολικό, αλλά πάλι αξίζει τον κόπο για την ταλαιπωρία που γλιτώνεις. Σίγουρα. Και μετά μπήκαμε μέσα στο πράσινο, αυτά τα στριφτερά τα κομμάτια αρχίσαμε να ανεβαίνουμε. Εγώ το ευχαριστήθηκα πολύ γιατί είχα και καιρό να κάνω βόλτα. Και εγώ είχα καιρό να κάνω είμαστε βόλτα. σε ένα ωραίο μέρος, όπως είπα και πριν, δεν ξέρω τώρα αν το βρήκες τυχαία το δωμάτιο ή... Εγώ θα κάνω και ένα review έτσι, γιατί φαίνεται πεντακάθαρο, η ευγενέστατη κυρία που μας φιλοξενεί εδώ πέρα στο δωμάτιο. Το γεφύρι φοβερό, οι μυρωδιές εδώ από τις σούβλες, απλά βλέπω ότι μειώνονται οι σούβλες ανησυχητικά τώρα. Δεν τα παραγγείλουμε από τώρα για να... Αυτά δεν είναι να τα αφήνουμε. Αυτά δεν είναι να παίζουμε με αυτά. Ναι, βλέπω ήδη μέχρι να πιω 2 τζούρες στον καφέ έχει μισή σούβλα. Τέλος πάντων. Εντάξει, Θα αυτά. μείνουμε χωρίς κοντοσούβλι. Ναι. Αυτά νομίζω και είμαι σε μια έτσι ήρεμη φάση τώρα. Έχουμε χαλαρώσει πολύ. Είμαστε κουρασμένοι. Δεν ξαπλώσαμε καθόλου για να κοιμηθούμε νωρίς και να ξυπνήσουμε νωρίς. Οπότε στο πολύ χαλαρό, στο βουνό, στη δροσιά. Και Ναι. Τίποτα, τελειώνουμε το καφεδάκι μας, σιγά σιγά παραγγέλνουμε το φαγητό. Μετά η συνέχεια νομίζω είναι έτσι να μαζέψουμε το υλικό που τραβήξαμε σήμερα, να το βάλουμε σε σκληρούς, να αδειάσουμε, να φορτίσουμε και αυτά και να είμαστε έτοιμοι για την επόμενη μέρα. αύριο θα είναι μια μεγάλη μέρα. Θα δείτε που θα πάμε. Αυτά νομίζω. Θα σας πούμε λίγο για το φαγητό όταν έρθει λίγο τις εντυπώσεις. Σούβλες τελικά. Σούβλες. Σούβλα, Ναι, τι θα πάμε τώρα, κοτόπουλο φιλέτο και τέτοια φλόρικα εδώ. Ό,τι πιο έτσι πρόβατο εδώ κυκλοφορεί. Αυτά, τα οι vegan επιλογές. Λοιπόν, έχει έρθει η κατάσταση. Τι κατάσταση, φαΐ. Έχει έρθει το φαΐ. Πολ, πες Για- πρώτα για τις σαλάτες, πες. Λοιπόν, έχω να πω το εξής. Φρεσκότατη σαλάτα, αγκουράκι, ντομάτα, όλα σούπερ, πιπεριά κτλ. Γιάννη, Πάρα πολύ φρέσκα, έτσι. Πολύ καλύτερα από το προηγούμενο μαγαζί εκεί που φάγαμε. ναι. Η πατατούλα ήθελε λίγο ακόμα ψήσιμο, λίγο ψηλό. Εντάξει. τέτοια. Το κρέας δεν δοκιμάσαμε ακόμα, περιμένουμε λίγο. Ναι, για να δοκιμάσουμε κρέας. Αυτό είναι το χοιρινό. Ναι. Το λεμόνι είναι κομμουνιστικό, 1 για 2. Για να δω. Αυτό είναι το χοιρινό. Ωραίο και το πρόβιο, λίγο αλατάκι θέλει. Αλατάκι θέλει, Για να δοκιμάσω λίγο πριν μπει το αλάτι. Είναι λίγο παραδοσιακά. Ωραία, εντάξει. Τόσο όσο, δεν είναι κανένα τρελαθής. Καλά είμαστε. Νόστιμα όμως. Καλά Ωραία. είμαστε. Ωραία, ωραία. Μπράβο. Ωραία, οπότε Κλείστος τώρα και να φάμε εδώ. κλείνουμε. Δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο. Αδειάζουν πιάτα κτλ. Μετά. Ας πούμε μια καλή νύχτα τώρα. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι γίνεται μετά. Και τα λέμε το πρωί. Τα λέμε. Τσάου, τσάου. A house is not a home. My heart is not a stone. I'm free. Heard that life is short, so I quit my day job and I moved to the sea. They said I was mad. I said I don't care. What do you know about life?
you never even tried. Some say I lost my mind, I left my friends behind, but they're not my friends if they don't know who I am. I traded in my phone, I got a dog, I got a boat. The greatest things in life are not antiques. I just couldn't see. With all of this noise, what do you know about life? You're not free, and you'll never even try. Λοιπόν, καλημέρα και από εμάς. Μαζέψαμε τα πράγματα. Παίρνουμε σιγά σιγά το δρόμο της επιστροφής. Περιμένω λίγο το Σωκράτη τώρα, γιατί ετοιμάζεται και αυτός. Σε 1-2 λεπτά θα είναι εδώ. Και ξεκινάμε για το Φλαμπουράρι. Είναι 20 χιλιόμετρα από εδώ. Επίσης φοβερή διαδρομή. Και στο δρόμο της επιστροφής θα δούμε επίσης φοβερά τοπία. Τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, ξεκινάμε, ήρθε και ο Σωκράτης. Η δροσιά η πρωινή εδώ στο χωριό δεν περιγράφεται, παιδιά. Ήταν πολύ όμορφη η Βοβούσα και το φαγητό ωραίο, φιλόξενοι άνθρωποι εδώ. Για να δούμε τη συνέχεια. Φάρμες εδώ, άλογα, υλοτομία. Μεγάλο το υψόμετρο εδώ. Πρέπει να είμαστε κοντά στα 1350 εδώ, 1400 ίσως.
Έχουμε αυτή την ευλογία στην Ελλάδα, ρε παιδιά. Από το βουνό στη θάλασσα σε μερικές ώρες τα έχουμε όλα. Θα περίμενες οι δρόμοι, ρε παιδί μου, από τα χιόνια και από αυτά να είναι σε πολύ πιο χάλια κατάσταση. Ναι. Βέβαια. Εντάξει. Είπαμε διαγράμμιση να είναι διατυπωμένη. Όχι ο δρόμος. Εδώ σταματάει και η γραμμή. Τελείωσε ο δρόμος, τελείωσε ο εργολάβος. Δεν έχει τώρα γραμμές παντού. Τζάμπα μπογιά. Ναι, πώς θα γίνεται λίγο. Παλέψε με καλιά αρχούδα να πω εδώ. Να το, μετά ξεκινάει η δουλειά μου γραμμή. Τώρα. Οπ. Έχεις ανοιχτό το κράνος να παίρνεις δροσούλα. Είσαι ωραίος. Έλα ρε φίλε. Άρε φίλε. Άρια. Κοίτα τι ωραία που είναι εδώ. 4 λεπτά λέει. Α, το είδες τώρα, βέβαια. Φλαμπουράρι μπροστά. Εδώ τι είναι? Το δίλακο. Πόσους λάκους να έχει εδώ? 3. Ναι. Οι ελληνικές αρκούδες είναι λίγο τέτοιο. Έτσι ασθενικές, δεν ξέρω. Τις βλέπω πολύ χορτασμένες. Λοιπόν, σε 2 λεπτά μένουμε και στο Φλαμπουράρι, που τελικά είναι πιο χαμηλά από τη Βοβούσα. Να δούμε τι γίνεται και εδώ. Θα ψάξουμε να βρούμε κάτι να φάμε, έτσι πρωινό τύπου, γιατί δεν μας έφτασαν τα πρωινά στο ξενοδοχείο. Έτσι Σοκράτη. Οπ, χελονίτσα ρε. Την περάσουμε. Έτσι. Κατεβαίνεις. Μπράβο ρε Σοκράτη. Λοιπόν, χελώνα ασφαλής. Και συνεχίζουμε. Δεν είναι συμπαθέστατες χελώνες ρε φίλε. Κι εγώ. Φλαμπουράρι. Ορίστε. Έτσι λίγο στενό το βλέπω το Φλαμπουράρι εδώ. Δεν ξέρω γιατί στριμώχτηκαν έτσι. Να η πλατεία. Λοιπόν. Οκ. Καφεδάκι εδώ. Φαγητό. Θα αφήσουμε εδώ Σοκράτη ή δεν βλέπω και πολύ
Μ' ακούς? Ψισταριά, εστιατόριο, μαγειρευτά της ώρας, πίτες, καφέδες, αναψυκτικά. Αλλά δεν έχει τίποτα. Είναι στην εκκλησία. Ποιος? Αυτοί που τα φτιάχνουν. Τι έχουνε? Αυτό δεν είναι εδώ. Τι κάνουν στην εκκλησία τέτοια ώρα? Και τι, θα πάμε στην εκκλησία? Καλημέρα. Πρέπει να έχω τυρόπιτα, θέλετε να κοιτάξω. Εννοείται. Ωραία. Τυρόπιτα. Κρουασάν πάντως δεν θα είχε Σοκράτη. Όχι, το λέω γιατί κρουασάν αποκλείεται να είχε. Οι άνθρωποι μας εξυπηρέτησαν, πήραμε μια τυρόπιτα, ένα υλικό και ένα φρέντο εσπρέσο. Ο Σοκράτης συνεχίζει να πιέζει την τύχη του με τα φρέντο εσπρέσο στα χωριά, τα ορεινά. Εγώ θα στηρίξω τον έναν που θα το κάνει τέλειο. Εντάξει. Εγώ προτιμώ ένα πιο ελληνικό παραδοσιακό. Έτσι είναι σαν να πάμε, ας πούμε, στο Παρίσι τώρα και να πούμε φτιάξει ένα παστίτσιο. Έγινε. Λοιπόν, δεν θα σας δείξουμε και πολλά από το φλαμπουράρι. Έτσι δεν είναι? Έχει ωραία εκκλησία. Έχει μια ωραία εκκλησία. Αλλά οι άνθρωποι είπαν ότι είναι στην εκκλησία. Προφανώς δεν εννοούσαν αυτή. Έχει και άλλη εκκλησία μάλλον πάνω. Ή μπορεί οι άνθρωποι να είναι 4 και δεν είναι μέσα. 4 άνθρωποι και ο παπάς. Κοίτα, η αρχιτεκτονική είναι ιδιαίτερη της εκκλησίας πάντως. Έτσι δεν είναι? Και σαν πιλιορίτικη σκεπή είναι. Πέτρα, ναι. Πάντως μεγάλο κομμάτι πίτα. Αυτά. Και έτσι θα δοκιμάσουμε και το φρέντο εσπρέσο του Σοκράτη. Λοιπόν, αναχωρούμε από το φλαμπουράρι. Θα κατευθυνθούμε προς την λίμνη, πώς την είπαμε, Ζωρίκα. Μια μικρή λίμνη με νούφαρα και έτσι ωραίο τοπίο. Γεια χαρά! Λοιπόν, η τυρόπιτα φλαμπουραρίου πρέπει να σημειώσουμε ότι ήταν ωραία, αλλά είχε 6.000 αυγά μέσα. Έτσι δεν είναι, Σοκράτη? Θα μπορούσε να είναι ομελέτα με φύλλο. 1-2, μ' ακούς? 1-2, χαμήλωσε με φιλέ. Εντάξει. Άντε Αλάνι. Πού να πάμε και στην Ιταλία δηλαδή τώρα? Ο κόσμος περιμένει Ιταλία. Α, είναι μόνο 9 λεπτά. Τι ωραία ρε παιδιά εδώ, πηγές εδώ. Τι θέα είναι αυτή και τι διαδρομή. Ίσως είναι από τις καλύτερες διαδρομές που έχω κάνει η Ελλάδα. Η λίμνη που θα επισκεφτούμε τώρα είναι μια μικρή λίμνη με νούφαρα, η οποία ειδικά αυτή την εποχή είναι φανταστική. Κάνουμε μια στάση εκεί, θα πετάξουμε και τον drone λίγο να τη δούμε από ψηλά. Το ποτάμι από κάτω.
Είναι λίγο μικρή η λίμνη, η αλήθεια είναι. Η λίμνη του Κατή μπροστά ήταν, φίλε, λέει Κόμο. Λοιπόν, εδώ είναι η λίμνη. Είναι μικρότερη από ό,τι τη φανταζόμασταν. Έγραφε μικρή, αλλά δεν το περίμενα και τόσο. Θα πετάξουμε λίγο και το drone, να δούμε λίγο και το ποτάμι, να δούμε και τη λίμνη από ψηλά και να πάμε να το σηκώσουμε λίγο. Να σας δείξω λίγο και το πλάνο από το ποτάμι εδώ. Πολύ ωραία η λίμνη, μικρή αλλά όμορφη, η φύση γενικά εδώ είναι απίστευτη. Προχωράμε, επόμενη στάση είναι το φράγμα της λίμνης Αόου, περίπου 7 χιλιόμετρα, 8 από εδώ. Έτσι γύρω στα 14 λεπτά λέει το GPS. Πανέμορφα. Κάποιοι έχουν στήσει σκηνές πίσω εκεί, βλέπω. Ψαρεύουν.
Τι είναι αυτό? Τσοπανόσκυλο μεγάλο. Ωραία. Ρε προβατάκια. Ο τελευταίος ο σκύλος ήταν ο αρχηγός εδώ της Αγέλης. Λοιπόν, πάρα πολύ όμορφα εδώ στο φράγμα. Επόμενη στάση στο χωριό Μιλιά. 41 λεπτά, ναι, okay, 30 χιλιόμετρα περίπου. Πάρα πολύ όμορφη διαδρομή. Επόμενη στάση στο χωριό Μιλιά, γύρω στα 40 λεπτά από εδώ, 25 χιλιόμετρα περίπου. Θα κάνουμε και στάση να φάμε εκεί, γιατί εντάξει, η τυρόπιτα με τα 4.000 αυγά ήταν καλή, αλλά όχι αρκετή.
υπέροχη λίμνη στα δεξιά μας. Το τοπίο γίνεται συνεχώς καλύτερο. Από την αρχή της διαδρομής, από χθες μέχρι και σήμερα, ένα τοπίο καλύτερο από το άλλο. Για να δούμε και το χωριό Μιλιά τι έχει, ας πούμε, να μας δείξει τώρα. Θα βρούμε κάπου να φάμε. Αν βρούμε βενζινάδικο θα βάλουμε και λίγο βενζίνη, αν και το MTX μου δείχνει full ακόμα. Για κάποιο λόγο ο αισθητήρας δεν σου δείχνει από την αρχή πόση βενζίνη έχεις καταναλώσει. Σου δείχνει γεμάτο μέχρι να φτάσει στο μισό και μετά κατευθείαν μισό. Και από εκεί και κάτω αρχίζει και μετράει. Πράγμα που εγώ δεν το καταλαβαίνω. Είναι προφανώς κάποιο τεχνικό θέμα, επειδή είναι 2 deposit, αλλά δεν νομίζω να μην λύνεται. Κάπως πρέπει να βελτιωθεί αυτό. Τελικά η απόφασή μου για την αλλαγή της μηχανής που σκεφτόμουν, μπορείτε να το δείτε και σε προηγούμενα βίντεο, αν θα πάω στο 1000 MTX, έχει παγιωθεί πλέον μέσα μου. Το 800 MTX με καλύπτει σε όλα τα κομμάτια. Έχει και λίγο πιο χωμάτινο χαρακτήρα, θα έλεγα ίσως. Δεν βρίσκω κανένα λόγο αυτή τη στιγμή να πάω στο 1000 προσωπικά. Αν η CF βγάλει κάτι το οποίο θα είναι στο μέλλον 1200-1250, να έχει και πιο touring χαρακτήρα, να μπορεί να κάνει και χώμα σε ένα βαθμό, θα πάω σε αυτό. Η αλήθεια είναι ότι 80-90% των διαδρομών είναι σε άσφαλτο. Όπα, ένα γεράκι είναι πάνω. Υπέροχο. Ναι. Ελπίζω να φαίνεται. Είναι πίσω. Ναι, είναι πίσω δεξιά τώρα. Τι λέγαμε? Αυτό είναι ωραίο το ξέφωτο εδώ. Φτάσαμε στη Μιλέα, η Μιλιά. Εδώ θα πάμε δεξιά. Θα κάνουμε μια στάση να φάμε, ίσως θα πιούμε και ένα καφεδάκι εδώ. Και συνεχίζουμε. Τι έκανες τώρα? Ο Πιστέν. Ωραίος. Τελικά καθίσαμε στο μαγαζάκι αυτό έξω από την Μιλέα. Με τον Σοκράτη εδώ. Ο Σοκράτης πίνει το καφεδάκι του. Εγώ πίνασα. Και μας είπαν εδώ ότι έχει μια τοπική πίτα που λέγεται κασάτα με τυρί και βούτυρο. Αυτή εδώ είναι. Και έχει έρθει και μια χωριάτικη. Τώρα κεφτεδάκια τηγανιτά, κολοκυθάκια τηγανιτά και προχωράμε. Τέλος και το φαγητό. Επόμενη στάση, καταράκτες Μπουρουβάρου.
Είναι ωραία, είναι ωραία. Όπα. Εδώ είναι ο καταράχτης. Πάμε κάνα τούμπα για τον καταράχτη τώρα, πούντος. Η διήμερη βόλτα μας φτάνει σιγά σιγά στο τέλος της. Είμαστε τώρα στους καταράκτες Μπουλοβάρου, πολύ κοντά στο χωριό που ήμασταν πριν Μήλαια, και το διήμερο φτάνει στο τέλος του. Σιγά σιγά παίρνουμε τον δρόμο της επιστροφής με το φίλο Σοκράτη. Ήταν μια φοβερή εμπειρία το διήμερο, μαγικές διαδρομές, φύση, σύνδεση με τη φύση, αρώματα, εικόνες, όλα αυτά. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο επεισόδιο, τα φιλιά μου. Λοιπόν, 299 Bioscope μετά, ο Γιάννης Μανάκιας. Θα σε διακόψω. Ναι. Η μηχανή λειτουργούσε χειροκίνητα με μανιβέλα, χωρίς ήχο και κατέγραφε εικόνα σε κινηματογραφικό φιλμ 35 χιλιοστών. Τα είπαμε αυτά με τα 35 χιλιοστά. Χειροκίνητα με μανιβέλα πες. Το είπα και αυτό. Δεν το είπες. Το είπα πριν. Άντε, καλά. Έχω υλικό. Θες ένα δεύτερο take.